Γεια, είμαι η Έφη και ακούς Στολτεράλους, ένα podcast για βιβλία, μουσικές, σειρές, ταινίες και τι άλλο μου κάνει κέφι. Καλώς όρισες, αγαπημένο μου ακροατή. Πώς είσαι? Ελπίζω να έχεις μια καλή εβδομάδα, όσο καλή μπορεί να είναι. Ελπίζω να είσαι καλά, να είσαι ήρεμος ψυχικά, όσο μπορείς να είσαι, και να διάβασες κάτι πολύ όμορφο, να είδες κάτι πολύ όμορφο, γιατί αυτή η μαυρίλα των τελευταίων εβδομάδων, μήνων, χρόνων δεν ξεπλένεται ρε φίλε, δεν φεύγει με τίποτα ρε παιδί μου, δεν μπορώ. Δηλαδή ξυπνάω χθες, ήταν 18 του Μάρτη. 18 του Μάρτη για εμένα είναι μια πάρα πολύ σημαντική ημερομηνία. Και αυτό γιατί στις 18 Μαρτίου 1996 πέθανε ο Οδυσσέας Ελίτης. Ελπίζω να μην έχεις βγει από καμιά τρύπα, ξέρω εγώ, από καμιά μηχανή του χρόνου και να μην ξέρεις ποιος είναι ο Οδυσσέας Ελίτης. Ο Οδυσσέας Ελίτης ήταν Έλληνας ποιητής και τιμήθηκε με Νόμπελ λογοτεχνίας το 1979. Αυτή η μικρή γωνιά των Βαλκανίων, η μύτη των Βαλκανίων, η Ελλάδα, έχει την τιμή να έχει λάβει 2 Νόμπελ λογοτεχνίας, ένα για το Σεφέρι πρώτον και ένα για το Ελίτη δεύτερον. Σπάει η φωνή μου γιατί ο Ελίτης για μένα ήταν από τους πρώτους ποιητές που διάβασα. Πέθανε μάλιστα και λίγους μήνες αφού πέθανε ο μπαμπάς μου. Και έχω μια πολύ ωραία ιστορία που θέλω να σου αφηγηθώ για εκείνον, αλλά πρώτα θα βάλω μια ανατελεία στην ιστορία και θα σου πω 2 πάρα πολύ γρήγορα βιογραφικά στοιχεία για τον Ελίτη. Γεννήθηκε ως Οδυσσέας Αλεπουδέλης στις 2 Νοεμβρίου του 2011 στο Ηράκλειο της Κρήτης. Ήταν Σκορπιός και εγώ μπορεί να μην πιστεύω πάρα πολύ στην αστρολογία, αλλά πιστεύω στους Σκορπιούς. Ήταν ο μικρότερος από 6 παιδιά. 6 παιδιά. Και οι γονείς του δεν ήταν κριτικοί. Ήταν από, νομίζω, κάποιο άλλο νησί. Αλλά ο πατέρας του εγκαταστάθηκε τέλη του 1800 στο Ηράκλειο και εκεί ίδρυσε ένα εργοστάσιο που παρήγαγε σαπούνια αλλά και πυρηνέλαιο και παντρεύτηκε τη μαμά του. Το 14 που ξεκίνησε και ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, όλη η οικογένεια, παιδιά, συγγενείς και τέκνα πήγανε στην Αθήνα και ο Οδυσσέας σε ηλικία 6 ετών, όπως όλα τα παιδιά, ξεκίνησε το ιδιωτικό σχολείο Μακρύ που τότε ήταν στο κέντρο της Αθήνας. Δυστυχώς το 18 η αδελφή του Μυρσίνη πέθανε. Και ήταν κάτι το οποίο τον στοίχιωσε, ήταν μόλις 20 ετών. Το 24 ξεκίνησε το γυμνάσιο, το 25 έχασε τον μπαμπά του, συνεργάστηκε με τον περιοδικό Διάπλαση των Τέκνων. Το 27 ξεκίνησε να έρχεται σε επαφή με την ποίηση του Καβάφη και το 28 την ποίηση του Καριωτάκη, όταν δηλαδή τελείωσε και το απολυτήριο του τότε γυμνασίου. Τότε ήταν 6 τάξεις το γυμνασίο, δεν υπήρχε λύκειο. Άρχισε μετά να διαβάζει σουρεαλισμό, διάβασε Λόρκα, ξεκίνησε να γράφει ποίηματα και τα έστελνε σε διάφορα περιοδικά. Το 30 γράφτηκε στη νομική και το 33 γίνεται μέλος της ιδιοκρατικής φιλοσοφικής ομάδας του Πανεπιστημίου Αθηνών και γνωρίζει τον Κωνσταντίνο Τσάτσο, τον Παναγιώτη Κανελόπουλο. Το 35 γνώρισε τον Ανδρέα Εμπειρίκο, άλλον έναν αγαπημένο μου που για τον θα σου μπήσω κάποια άλλη στιγμή, και επηρεάστηκε αρκετά από την ποίηση του Εμπειρίκου, αλλά καθώς και από τον Θεόφιλο τον λαϊκό ζωγράφο. Και έτσι άρχισε λίγο με αυτές τις επιρροές, καθώς και με όλα τις εμπειρίες και με όλα τα αναγνώσματα που είχε μέχρι τότε, να ψάχνει τον προσανατολισμό της ποίησής του. Ένα μέλος της τότε συντροφιάς που σου μίλησα πιο πριν τον έφερε σε επαφή με τα περιοδικό Νέα Γράμματα, που την ομάδα ήταν ο Γιώργος Εφέρης, ο Θεοτοκάς, ο Καραντώνης, εντάξει, δηλαδή
και το πρώτο του δοκίμιο ήταν εκεί με τίτλο του Αιγαίου και έτσι υπέγραψε Ελίτης, γιατί είχε το λάμδα που του θύμαζε, το και το λάμδα που του θύμιζε την Ελλάδα. Έγινε φίλος με τον Νίκο Γκάτσο, με τον Νίκο Χατζικυριάκο Γκίκα, τον Μόραλη, τον ποιητή Νίκο Καρίδη, ο οποίος ίδρυσε και τον εκδοτικό Οίκο Ίκαρος που υπάρχει μέχρι και τώρα. Και ήταν και αυτός που εξέδωσε τα περισσότερα ποίηματα, τις περισσότερες ποιητικές συλλογές του Ελίτη. Διέκοψε κάποια στιγμή την νομική για να πάει στο στρατό. Έγινε έφεδρος αξιωματικός το 1938. Εξέδωσε το 1939, όταν ξέσπασε ο Β' Παγκόσμιος, 300 αντίτυπα από την ποιητική του συλλογή Προσανατολισμοί, που θεωρήθηκε τότε μια φωτεινή ακτίδα στη συννεφιά του κόσμου. Μεταφράστηκε το 40 στα γαλλικά, επιστρατεύθηκε ως ανθιπολοχαγός το 1940 όταν ξέσπασε ο Ελληνο-Ιταλικός πόλεμος. Έχει γράψει και το άσμα ηρωικό και πένθυμο για το χαμένο πολοχαγό της Αλβανίας. Έπαθε κάποια στιγμή τύφο, παραλίγο να πεθάνει, ευτυχώς Παναγία μου δεν πέθανε και μεταφέρθηκε στα Γιάννενα. Ήρθε η κατοχή, ξεκίνησε ο ήλιος ο πρώτος με τις παραλλαγές του. Ήταν λίγο καμουφλαρισμένα τα ποίηματα. Τον άσμα ηρωικό και πένθυμο, αυτό εκδόθηκε μετά τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Τοποθετήθηκε διευθυντής του προγράμματος του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας, αλλά δεν έκατσε πολύ. Ξεκίνησε να ζωγραφίζει κιόλας, που θεωρώ ότι ήταν ποιητής και λίγο ζωγράφος. Δεν έχω δει έργα του, να είμαι ειλικρινής. Το 1948 έφυγε από την Ελλάδα γιατί δεν άντυχε τον πόλεμο, πήγε στην Ελβετία και στο Παρίσι, που όπου και εγκαταστάθηκε. Γνώρισε τον Καμί, γνώρισε τον Τζαρά, τον Ελιάρ, ήρθε σε επαφή με τον Πικάσο, τον Ματίς, τον Σαγκάλ, τον Τζιακομέτη. Εν τω μεταξύ λέω τα ονόματα και πραγματικά θέλω να κλάψω, γιατί όλοι αυτοί, ο Πικάσο ήταν σκατάνθρωπος. Δεν μπορώ να ακυρώσω όμως την πίεση του. Είμαι τέτοια, αν δεν σου αρέσει αυτή μου η άποψη, αλλά ήταν πολύ κακός άνθρωπος, εκμεταλλευόταν πάρα πολύ άσχημα τα μοντέλα του, τις συντρόφους του, ήταν βίαιος. Όμως παρόλα αυτά ήταν μια ιδιοφυΐα και θέλω να την ξεχωρίσω λίγο στο μυαλό μου. Ο Σαγκάλ ήταν... Πήγα στο μουσείο που έχει στην Νίκαια και πραγματικά το βλέπω μερικές φορές ακόμα στα όνειρά μου. Τζιακομέτη, ο οποίος είναι ο αγαπημένος γλύπτης σε όλες τις οικογένειες. Το 50 πήγε στην Ισπανία και μετά εγκαταστάθηκε στο Λονδίνο, που άρχισε να συνεργάζεται με το BBC. Μετά από κάποια χρόνια, δεν θυμάμαι, 2-3, αυτά που σου λέω, στα λέω λίγο απ' έξω, λίγο διαβάζοντας, δηλαδή επίστρεψε στην Ελλάδα. Ξαναγύρισε σαν διευθυντής προγράμματος στο ΕΙΡ, φυσικά. Έμεινε για ένα χρόνο, ξανάφυγε, δηλαδή, εντάξει, τι ονόφ σχέση ήταν αυτή. Το 59 κυκλοφόρησε το Action ST, που εντάξει, είναι το Action ST. Βουτιά στις ρίζες, στις ελληνικές ρίζες. Το εγώ ταυτίστηκε με το εμείς, σύγχρονη γραφή με στοιχεία αρχαία, με στοιχεία βυζαντινά. Μελοποιήθηκε ευτυχώς από το Μίκη Θοδωράκη και έγινε κτήμα του λαού, διότι πραγματικά τέτοια ποίηματα... Τι γίνεται σε αυτό το σπίτι, ακούς και σε αυτό το θόρυβο. Τέτοια ποίηματα δεν πρέπει να μένουν μόνο για τους λίγους, πρέπει να τους μαθαίνει και ο λαός, και σε ευχαριστούμε Μίκη Θοδωράκη, εκεί που είσαι, που έφερες την ποίηση όλων αυτών των ποιητών πιο κοντά σε εμάς, και μέσω των τραγουδιών μάθαμε να διαβάζουμε ποίηση και να σιγοτραγουδάμε ποίηματα. Στη δικτατορία, η αρχή της δικτατορίας τον βρήκε να μεταφράζει ποίηματα της Σαπφούς. Το 1969 έφυγε από την Ελλάδα, πήγε στο Παρίσι, αλλά έμεινε μέχρι το 1971, γύρισε μέσα στη δικτατορία. Έγινε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εθνικού Θεάτρου για 4 χρόνια. Η Νέα Δημοκρατία του έκανε και πρόταση να συμπεριληφθεί στο ψηφοδέλτιο των βουλευτών επικρατείας, αρνήθηκε. Και το 1977 αρνήθηκε για την αναγνώριση του ως ακαδημαϊκού. Το 1979 ήρθε η μεγάλη στιγμή. Η Σουηδική Ακαδημία ανακοίνωσε ότι θα του απονεμηθεί το Νόμπελ Λογοτεχνίας για την ποίησή του με βάθρο την ελληνική παράδοση,
που περιγράφει με αισθητική δύναμη και υψηλή πνευματική διακριτικότητα τον αγώνα του σύγχρονου ανθρώπου για την ελευθερία και τη δημιουργία. Το άξιον εστί επισημαίνεται ότι είναι ένα από τα αριστουργήματα της ποίησης του 20ου αιώνα. Παρέστη στην τελετή απονομής στη Στοκχόλμη και παρέλαβε το βραβείο από το βασιλιά της Σουηδίας Καρλ Γκούσταφ. Άκρος δημιουργικός τα επόμενα χρόνια, μέχρι και το θάνατό του το 1996 σε ηλικία 85 ετών. Γιατί για μένα ο Ελίτης, ο οποίος έχει το όνομα του από το Έλλη της Ελλάδας, όπως και το Ελευθερία, Ελπίδα, Ελένη, και το Πολίτης, γι' αυτό το έκανε Ελίτης, γιατί για μένα ο Ελίτης θεωρείται ένας από τους... Είναι όχι απλά στην καρδιά μου, είναι ένας φάρος εκεί που είναι ο Χατζηδάκης, εκεί που είναι ο Ρίτσος, εκεί που είναι η μουσική του Μαρκόπουλου, εκεί που είναι ο Ξαρχάκος, εκεί που είναι ο Καζάκος, είναι και αυτός. Γιατί ο Καζάκος Κωνσταντίνος, γιατί είναι πολύ ωραίος ηθοποιός, όσες φορές τον είχα δει ήταν πολύ ωραίος ηθοποιός, είχα μείνει πραγματικά άφωνη. Γιατί πέθανε λοιπόν 4 μήνες μετά περίπου τον μπαμπά μου και ήμασταν όλοι μια οικογένεια η οποία είχε γίνει, στην οποία είχε γίνει μια διάσπαση. Έτσι, ήταν λίγο συναισθηματικά, δεν ήταν πολύ καλή εποχή για μας. Η μητέρα μου επίσης είχε να αντιμετωπίσει όλα τα οικονομικά έξοδα του δανείου μέσω του οποίου είχαν φτιάξει το σπίτι. Οι γονείς μου ήταν μικροί, δεν ήταν καν 38. Και πεθαίνει λοιπόν ο Ελίτης. Εγώ ήξερα μόνο τον Ήλιο το Ηλιάτορα από τα τραγουδάκια που μαθαίνουμε στο σχολείο, το Κυκλάμινο που μας το είχε μάθει ο θείος μου όταν μας το είχε βάλει σε κασέτα στο δημοτικό και ήταν πάρα πολύ καλό. Και βλέπω λοιπόν τότε στην τηλεόραση, δεν είχαμε sites, ότι πέθανε ο Ελίτης. Παίρνω λοιπόν η μαμά τότε δουλεύει στο νοσοκομείο σε σταθερό και της λέω, μαμά, πέθανε ο Ελίτης και θέλω να πας να μου πάρεις 2 ποιητικές συλλογές. Η μαμά ήταν σε φάση, πάμε. Και της λέω, ναι, το ξέρω, αλλά σε παρακαλώ πάρα πολύ, μπορείς να πας να μου πάρεις 2 ποιητικές συλλογές του. Μετά πολλά η μαμά μου έφυγε πιο νωρίς από τη δουλειά, πήγε τρέχοντας σε ένα βιβλιοπωλείο τότε στην Άρτα, έδωσε από τα πολύτιμα λίγα της λεφτά, νομίζω 6.000, που σε σημερινά λεφτά δεν ξέρω πόσο είναι, 15-16 ευρώ, που τότε ήταν πολλά λεφτά, και μου πήρε το Άξιον Εστί, μου πήρε τη Μαρία Νεφέλη και το Άσμα ηρωικό και επένθυμο για το χαμένο ανθιπολοχό της Αλβανίας. Μου πήρε 3 βιβλία. Έρχεται λοιπόν στο σπίτι, μου τα δίνει. Νομίζω είναι από τις πιο ευτυχισμένες στιγμές της ζωής μου. Όταν θα έρθει εκείνη η στιγμή που θα παλεύω σαν τον Διγενή στα μαρμαρένα αλόνια με το χάρο, θα είναι μία από τις στιγμές που θα μου δώσει boost. Ξέρεις, πάρε και αυτό, η μαμά μου πήρε βιβλία τότε που ήμουν 13, 12, πόσο ήμουν, 12, και μόλις και πέθανε ο μπαμπάς μου και είχε πεθάνει και πάρε και αυτή. Θα είναι και άλλες οι ωραίες στιγμές, αλλά νομίζω ότι αυτή τη συγκίνηση τότε με είχε κάνει πρώτον λίγο να ξεχαστώ από αυτό που περνούσα μόνη μου, αλλά και να με μοίησε και λίγο στην μαγική ποίηση του Οδυσσέα, διότι όπως σου ξαναείπα ήμουν πολύ μικρή τότε για να έχω έτσι πάρα πολλά αναγνώσματα από το συγκεκριμένο είδος ποίησης. Μετά όλος ο κόσμος βέβαια τον έμαθε από τους 2 ξένους που τις είχε διαβάσει από το μονόγραμμα ένα απόσπασμα, αλλά για μένα θα είναι πάντα αυτό, θα είναι πάντα ο ήλιος ο ηλιάτορας, το κυκλάμινο, η μάγια που είχε 7 παιδιά, η πουλια που είχε 7 παιδιά και μέσα στους ουρανούς περνά, που το κάναμε κάποια στιγμή σε κάποιο ανθολόγιο,
το μαγισάκι, που και αυτό επίσης το είχαμε κάνει, έβγα μαγισάκι, χτύπα το ραβδάκι. Αυτό ήταν ένα τραγούδι, δεν θυμάμαι ποια το τραγουδούσε, που το τραγουδούσαμε κάποια στιγμή στο σχολείο τότε με το θείο μου που σου λέω, και τα τζιτζίκια, ζι και ο βασιλιάς ο ήλιος, πω τι θυμήθηκα. Και εντάξει, αυτό που του μικρού Βοριά παράγγειλα να είναι καλό παιδάκι, που ήταν και στην ποίηση του, μας το έμαθε και αυτό ο Μίκης Θεοδωράκης. Γενικά συνειδητοποιήσω ότι κάποια στιγμή μεγαλώσαμε έτσι μέσα σε αυτή, βουτήξαμε μέσα σε αυτή την ποίηση, χωρίς να το έχουμε καταλάβει. Και όταν ήρθε ο καιρός σαν πιο μεγάλη να ακούσουμε άλλα τραγούδια, όπως «Της αγάπης αίματα με πορφύρωσαν» και «Χαρές ανίδωτες με σκιάσανε», που μελοποίησε ο Θεοδωράκης και το τραγούδισε ο Μπιθικότσης τόσο καλά. Ήμασταν λίγο πιο έτοιμοι να δεχτούμε έτσι την πιο όριμη πίεση του. Για μένα από τα πιο αγαπημένα μου ποίηματα είναι ο Ήλιος ο Ηλιάτορας, που λέει «Το όμορφη και παράξενη πατρίδα, ως αν αυτή που μου λέγε δεν ήταν», που και αυτή είναι μελοποιημένη. Και κάποια στιγμή λέει «Μπαίνει σε βαρκάκι, πιάνει ωκεανούς, ξεσηκωμούς γυρεύει, θέλει τύραννους, 5 μεγάλους βγάνει, πάνω τους βαρύ, να λείψουν από τη μέση τους δοξολογεί». Γιατί πραγματικά αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα είναι η Ελλάδα είναι ένα τεράστιο σκάνδαλο. Αυτό που συμβαίνει τα τελευταία 2 χρόνια με τα Τέμπη δεν έχει προηγούμενο σε μια δημοκρατία. Δεν μιλάμε για καταλυμμένη δημοκρατία, μιλάμε για δημοκρατία, και αυτό που συμβαίνει σε αυτή τη χώρα τα τελευταία 2 χρόνια δεν έχει προηγούμενο. Και ούσα μακριά και βλέποντάς τα όλα ξέρεις από μια απόσταση, αυτό δεν σημαίνει ότι για μένα μαλακώνει ο πόνος, γιατί στο έχω ξαναπεί ότι εκεί ζούσα, εκεί γεννήθηκα, εκεί, μέχρι δηλαδή και πριν από κάποια χρόνια ζούσα εκεί και ήλπιζα ότι θα περάσω θα περάσω όλη μου τη ζωή εκεί, και άρχισα να φοβάμαι. Και άρχισα να μην έχω χρήματα. Και άρχισα να έχω κρίσεις πανικού. Και άρχισα γενικά να έχω τόσο πολλά ψυχολογικά, που είπα ότι δεν αξίζει. Θα την αγαπάω από μακριά, όπως την αγαπούσε ο Καζαντζάκης. Θα έχω λοιπόν ένα μικρό έτσι σακουλάκι με χώμα από την Κρήτη μαζί μου. Γιατί αν με ρωτάς αυτή τη στιγμή τι σου λείπει, θα σου πω η Κρήτη. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Εγώ έχω μια πατρίδα να κάθομαι και να την αναπολώ και να σκέφτομαι αυτό το μακρινή μητέρα, ρόδο μου αμάραντο, που λέει και στις αγάπης αίματα που βρίσκονται στο άξιον εστί. Χθες ξυπνήσαμε με κατάλυση της εκεχηρίας. Αποφάσισαν ότι δεν τους κάνει πάρα πολύ έτσι αυτή η φάση με την εκεχηρία οι Ισραηλινοί, και σου λένε εντάξει, ας ξεκινήσουμε να κάνουμε μπαμπουμ και να σκοτώσουμε παιδιά και να σκοτώσουμε αμάχους και ανθρώπους που δεν έχουν που την κεφαλή κλείνε, γιατί είμαστε πάρα πολύ δυνατοί και την έχουμε μεγαλύτερη. Από τη στιγμή που στον κόσμο γίνονται όλα αυτά, που όλοι ασχολούνται, ρε παιδί μου, με τον Πούτιν και τον Τραμπ και την Ουκρανία, θα πάει ο Καναδάς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε και αυτό τώρα, Παναγιά μου. Θα πουλήσει όπλα η Γαλλία αρκετά στους Ουκρανούς. Και δεν το λέω για τους Ουκρανούς. Το Ισραήλ κάνει ό,τι θέλει. Έψαχνε, λέει, να βρει μέλη της Χαμάς. Και αυτό που βρήκε είναι παιδιά, γυναίκες, ηλικιωμένους και άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν τίποτα να κάνουν με τη Χαμάς.
ξυπνάω χθες και το διαβάζω και ήμουνα ότι τέλος, έζησε τόσο, αυτό ήταν, να βάγεις έτσι γρήγορα, 2 μήνες, στις 2 τα ξημερώματα, 330 νεκροί, δηλαδή... Σκοτώθηκε ο Άφα, που ήταν υπουργός εσωτερικών και υψηλόβαθμος αξιωματούχος ασφάλειας. Μαζί με αυτόν σκοτώθηκαν άλλα 329 άτομα. Περισσότεροι είναι γυναίκες και παιδιά. Και ξέρεις τι γίνεται, θα σου πω. Δεν φταίνει τίποτα. Ούτε τα παιδιά του Ισραήλ, που τα apparently, όταν έγινε η εκχειρία, apparently, όπως μου είχαν πει εδώ, εγώ δεν το διάβασα, αλλά ήταν ένα θέμα που συζητήθηκε έτσι πάρα πολύ έντονα με την οικογένεια του Άλεξ, γιατί θεωρεί ότι η Χαμάς είναι τρομοκράτες, ενώ το Ισραήλ που κάνει όλα αυτά δεν είναι τρομοκράτες, είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι που απλά που έδωσαν κομμάτια στους γονείς τους οι Παλαιστίνοι. Εγώ δεν το διάβασα πουθενά αυτό. Δεν ξέρω δηλαδή τι ακούνε εδώ και τι διαβάζουν και τι Fox News βλέπουν. Αυτά τα παιδάκια, 10.000 παιδιά. Παιδιά τα ένα, παιδιά και το άλλο. Δηλαδή επειδή πιστεύουν σαν ο Θεό και επειδή μιλάνε άλλη γλώσσα και επειδή δεν είναι αλλιώς ντυμένα. Δεν είναι παιδιά αυτά. Όλα είναι παιδιά και όλα έχουν δικαιώματα, από τα παιδιά που σκάβουν τα ορυχεία νοικελίου για να έχω εγώ αυτή τη στιγμή το κινητό μου στο χέρι και να σου λέω τις ειδήσεις, μέχρι και αυτά τα παιδιά στην Γάζα, μέχρι και αυτά τα παιδιά στο Ισραήλ. Είναι όλα παιδιά και κανείς δεν τα σκέφτεται, γιατί κρύβονται όλοι πίσω από το πόλεμο κατά της τρομοκρατίας, όπως δεν τα σκεφτόταν όταν βομβάρδιζε ο Μπούς τότε το Ιράκ. Δεν το σκεφτότανε. Όπως τα σκεφτόταν τα παιδιά στην Ουκρανία, δεν τα σκέφτεται κανένας. Δηλαδή, γι' αυτό, η πίστη θα μας σώσει τελικά. Θα σώσει τουλάχιστον λίγο την ψυχική μας ηρεμία, γιατί αυτή η ασχήμια αυτού του πλανήτη, όχι του πλανήτη, αυτών των ανθρώπων που κατοικούν σε αυτόν τον πλανήτη, που τα κάνουν όλα αυτά για εξουσία, για χρήματα, δεν παλεύεται. Έχει μαυρίσει η ψυχή μου. Φοβάμαι να ανοίξω ειδήσεις. Ανοίγω ειδήσεις, τις προσπερνάω και το μόνο που διαβάζω είναι συνεντεύξεις. Γνώμες και απόψεις, αλλά συνεντεύξεις. Έλεγα στον Άλεξ προχθές, έχω την εντύπωση τελευταία, ζω στο παρελθόν. Και μου λέει, όλοι οι άνθρωποι έχουμε αυτό το να πάμε στο παρελθόν και το πίσω ήταν καλύτερο. Όχι, δεν ήταν καλύτερα το πίσω. Όχι. Δεν ήταν καλύτερα. Υπήρχε μια μικρή εποχή που ήταν καλύτερα, αλλά δεν ήταν καλύτερα. Απλά εγώ προτιμώ να βρίσκω το καταφύγιό μου και να θωρακίζομαι από εκείνες τις ωραίες στιγμές που ζούσα τότε, που υπήρχε πάντα πόλεμος κάπου, ο Άρης κάνει πόλεμο, πάντα. Υπήρχε πάντα καταστροφή, υπήρχε πάντα βία, υπήρχε πάντα όλα αυτά, αλλά για κάποιο λόγο υπήρχε και κάτι όμορφο, γινόταν και όμορφα πράγματα, υπήρχε λίγη ομορφιά να αντισταθμιστεί. Τώρα το μόνο που μας ταΐζουν είναι ασχήμια. Και ναι, θέλω να ξέρω τι γίνεται στη Γάζα, θέλω να ξέρω τι γίνεται στην Ελλάδα, θέλω να ξέρω τι έγινε στα Σκόπια. Πού στα Σκόπια? Στη Βόρεια Μακεδονία, Σκόπια, πες τα όπως θες, πες τα Βαγγέλη, πες τα Θανάση, πες τα όπως θες. Έγινε η καταστροφή σε αυτό το κλαμπ, σε εκείνη την πόλη της Βόρειας Μακεδονίας, εκ των οποίων κάποιοι ήταν 57 νεκροί ή 58 και ανεβαίνει ο αριθμός και ήταν όλοι νέοι. Κάποιοι 4 εγκαυματίες μάλιστα μεταφέρθηκαν και στην Ελλάδα, αυτό, αλλά 59 νεκρούς. Αλλά πεθαίνουν και εκεί από τη διαφθορά, κατεβαίνουν και εκεί στο δρόμο να αποδοθεί δικαιοσύνη, κάνουν και εκεί συγκεντρώσεις στην πόλη τη μεγάλη στα Σκόπια. Το σύνθημα είναι αυτό το σύνθημα που ενώνει πάρα πολύ κόσμο τελευταία, ότι με αίμα τα μετράς τα χρήματα.
πεθαίνουμε από τη διαφθορά, δεν πεθαίνουμε από τα ατυχήματα. Δηλαδή, δεν γίνεται να θρηνούμε συνέχεια λόγω της διαφθοράς και των κερδών τους νέους ανθρώπους. Άφησαν και μπαλόνια στον ουρανό, άναψαν κεριά, έγινε 1 λεπτού σιγή, έγινε συγκέντρωση ειρηνική. Η πόλη στην οποία έγινε όλο αυτό είναι πλέον μια νεκρή πόλη, δηλαδή δεν ξέρω. Οι ένοχοι ζητάνε και εκεί οι ένοχοι να πληρώσουν. Έχουν συλληφθεί 20 άτομα για παρατυπίες του χώρου. Το κλαμπ λειτουργούσε χωρίς άδεια μέχρι και απουσία επαρκών εισόδων-εξόδων και εκεί μιλάνε για φόνο. Έχει βυθιστεί όλος ο κόσμος σε ένα πένθος, γιατί κάποιοι δεν μπορούν να χορτάσει ο πατσάς τους, που έλεγε και η γιαγιά, δεν μπορεί να χορτάσει κέρδος, δεν μπορεί να χορτάσει χρήματα. Δηλαδή, δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν μπορεί να το χωράει το μυαλό. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Τώρα θα γίνουν έλεγχοι σε όλα τα κέντρα διασκέδασης και εστιατόρια της χώρας. Έχει κινήσει ανακριτική διαδικασία. Ο Πρωθυπουργός, παραιτήθηκε ο Δήμαρχος της πόλης. Ο Πρωθυπουργός νομίζω διέταξε, έχουν μπει 5 εισαγγελίες, όχι στην Ελλάδα. Θα γίνουμε Βαλκάνια. Ορίστε στα Βαλκάνια. Και φαίνεται η μοίρα μας. Η διαφθορά να μυρίζει θάνατο. Πάρα πολύ ωραίο το σημερινό επεισόδιο, όπως κατάλαβες. Κάτσε να πιω λίγο καφέ. Δεν σου μαύρισα καθόλου την ψυχή. Δεν ήμουνα καθόλου πάρα πολύ μύρλα. Γι' αυτό λοιπόν, για να σου φτιάξω έτσι λίγο την καρδούλα και για να ξεπλήρω έτσι λίγο αυτό τον κονιορτό, τη θλίψη και τη μαυρίλα, θα κλείσουμε ένα ποίημα του Οδυσσέα Ελίτη, το Γυμνός Ιούλιο μήνα. Είναι στον Μικρό Ναυτίλιο, κυκλοφόρησε στη δεκαετία του 80 και θα σε αποχαιρετήσω. Γυμνός Ιούλιο μήνα το καταμεσήμερο, σε ένα στενό κρεβάτι, ανάμεσα σε 2 σεντόνια χοντρά, ντρίλνα, με το μάγουλο πάνω στο μπράτσο μου που το γλύφω και γεύχομαι την αρμύρα του. Κοιτάζω τον ασβέστη αντίκρι στον τοίχο της μικρής μου κάμαρας. Λίγο πιο ψηλά το ταβάνι με τα δοκάρια. Πιο χαμηλά την κασέλα όπου έχω αποθέσει όλο μου το υπάρχοντα. 2 παντελόνια, 4 πουκάμισα, κάτι ασπρόρουχα. Δίπλα η καρέκλα με την πελώρια ψάθα. Χάμου, στα άσπρα και μαύρα πλακάκια, τα 2 μου σάνταλα. Έχω στο πλάι μου και ένα βιβλίο. Γεννήθηκα για να έχω τόσα. Δεν μου λέει τίποτε να παραδοξολογώ. Από το ελάχιστο φτάνεις πιο σύντομα οπουδήποτε, μόνο που είναι πιο δύσκολο. Και από το κορίτσι που αγαπάς επίσης φτάνεις. Αλλά θέλει να ξέρεις να την αγγίξεις, όταν η φύση σου υπακούει. Και από τη φύση, άλλα θέλει να ξέρεις για να της αφαιρέσεις την αγκίδα της. Σε ευχαριστώ πολύ που μ' άκουσες. Σου εύχομαι μια πολύ ωραία μέρα. Μια πολύ ωραία εβδομάδα. Εμείς λογικά θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο που θα βγει την άλλη Τετάρτη, στην ίδια ώρα, 10, 11, 12 εκεί ώρα Ελλάδας. Να περνάς καλά, να διαβάζεις ωραία βιβλία, να ακούς ωραίες μουσικές, να βλέπεις ωραίες σειρές ταινίες, να βρίσκεις λίγο απάγγιο κάπου από αυτή την ασχήμια, σε ένα γέλιο, σε ένα ωραίο φιλί, σε έναν ωραίο καφέ, και να έχεις μαζί σου αέριους, γιατί έχουν γεμίσει λουλούδια οι τόποι και οι αλλεργίες κάνουν πάρτι. Bye!